Να πηγαίνεις στον αγνοημένο δρόμο, στα τυφλά πεισματάρεις και να γυρεύεις λόγια ριζωμένα σαν το πολύ ροζολιόδεντρο, άφησε κι ας γελούν, και να ποθείς να κατοικήσει κι ο άλλος κόσμος στη σημερινή πνιγερή μοναξιά, στα φανισμένο τούτο παρόν, άφησέ τους. Ο θαλασσινός άνεμος και η δροσιά της αυγής υπάρχουν χωρίς να το ζητήσει κανένας. Γιώργος Εφέρης. Η δεκαετία του 50 ξεκινά για την Ελλάδα με μεγάλες προσδοκίες. Οι ελπίδες για μια καλύτερη ζωή αφήνουν πίσω τους τον πόλεμο και την καμένη γη και ζητούν πρόσφορο έδαφος για να καρπίσουν. Πάνω στο γύρισμα αυτής ακριβώς της δεκαετίας, στα άγωνα και κακοτράχαλα χώματα της Μάνης, γεννιέται ένα αγόρι. Και το όνομα αυτού Φώτης, θα πει ο παπάς στην εκκλησία. 6 χρόνια αργότερα, πάνω στο ξόσκι του Δημοσθένη Κούβαρη, ο μικρός Φώτης θα διηγηθεί με το δικό του τρόπο τη δική του ιστορία. Μικρό με στείλανε και μένα στο σχολείο. Μικρό μου δώσανε στο χέρι μου βιβλίο. Κι εγώ μεγάλος θα γεννώ και έντοξο παλικάρι και θα κρατώ στο χέρι μου σημαία και κοντάρι. Το 1958 το ποτάμι της Αστιφιλίας θα ξεριζώσει την οικογένεια του Κυριάκου και της Μαρίας Μελά από τα πατρογονικά χώματα. Αρχικά στον Πειραιά και αργότερα στην Αγία Σοφία και στην Αμφιάλη. Οι νέες εστίες των Μανιατών, ο ίδιος όμως κώδικας αξιών, το ίδιο αργόσυρτο μυρολόι. Η εφηβεία θα συναντήσει τον Φώτη Μελά στο 5ο Γυμνάσιο Αρένων. Στη Ρεδεστού μια ξεχασμένη εφηβεία, κοντά κι ο Φώτης παιδί της προσμονής, κυλά το τσέρκι του κατά μεσής, Φωτίου Κοριτσάς, τρίτη γωνία. Εκεί, μέσα στο αυστηρό σχολικό περιβάλλον, θα ξεδιπλώσει το ταλέντο του σε 2 πράγματα που αγαπά πολύ. Από τη μια, η αγάπη του για το ποδόσφαιρο στις αλάνες και στους χωμάτινους δρόμους. Από την άλλη, η δίψα του για μάθηση και η έφεση που δείχνει στην ελληνική γλώσσα και ιδιαίτερα στα αρχαία ελληνικά. Η προπαραλίγουσα ποτέ δεν περισπάται όταν το φάουλ δεν εκτελείται σωστά. Ανάμεσα σε κανόνες γραμματικής και τεχνικές καλού πλασέ, ο Φώτης Μελάς θα βρεθεί στο οικονομικό τμήμα της νομικής σχολής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Οι συμμαθητές του μιλούσαν για έναν πεισματάρη και επίμονο έφηβο. Οι συμφοιτητές του στο πανεπιστήμιο μιλούν για έναν ολιγόλογο και μετρημένο νέο που δείχνει να ξέρει καλά τι θέλει στη ζωή του. Που δείχνει να ξέρει πως για να πετύχει τους στόχους του πρέπει να προσπαθήσει πολύ, πρέπει να ματώσει. Στα τέλη της δεκαετίας του 70 και λίγο πριν μπει στην τρίτη δεκαετία της ζωής του, ο Φώτης Μελάς θα αποδεχθεί το διορισμό του στο Υπουργείο Οικονομικών και θα υπηρετήσει σε διάφορες οικονομικές υπηρεσίες για περίπου 7 χρόνια. Το ανήσυχο πνεύμα του και η έντονη δημιουργικότητά του θα τον οδηγήσουν γρήγορα στον ελεύθερο επαγγελματικό στίβο. Ιδρύει ένα από τα μεγαλύτερα λογιστικά φοροτεχνικά γραφεία της ευρύτερης περιοχής του Πειραιά και έκτοτε θα ασχοληθεί με το αντικείμενο κάνοντας αθροίσεις σε χοντρά λογιστικά βιβλία, όπως θα έλεγε και ο ποιητής Νίκος Καβαδίας. 8 χρόνια αργότερα, το 1994, ο Φώτης Μελάς θα αποδείξει ότι εκτός από το ποδόσφαιρο και τα αρχαία ελληνικά αγαπά και το κερατσίνι. Τον τόπο που ακόμα βρίσκουν χώμα να ανθίσουν τα ξεχασμένα γιασεμιά της εφηβείας. Ιδρύει την ανεξάρτητη δημοτική κίνηση Κερατσινίου, τον πρώτο πραγματικά ανεξάρτητο δημοτικό συνδυασμό στην Ελλάδα. 14 χρόνια μετά, η ανεξάρτητη δημοτική κίνηση Κερατσινίου αποτελεί τη μακροβιότερη ανεξάρτητη δημοτική κίνηση της χώρας. Είμαστε μια ανεξάρτητη δημοτική αρχή, διότι πιστεύω μας είναι η ανεξάρτητη τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό το πρεσβεύουμε και είναι πιστεύω μας από το 1994 που είμαστε ο πρώτος ανεξάρτητος δημοτικός συνδυασμός που έγινε σε όλη την Ελλάδα. Τότε φαινόταν πραγματικά τρέλα. Ήταν πανελλήνια πρωτοπορία και αυτό που φαινόταν ακατόρθωτο το 1994, το 1998 έγινε πράξη. Η ανεξάρτητη δημοτική κίνηση που ιδρύσαμε το 1994 έγινε ανεξάρτητη δημοτική αρχή το 1998. Το 1998 ο Φώτης Μελάς ορκίζεται για πρώτη φορά δήμαρχος Κερατσινίου. Λίγους μόνο μήνες μετά την ανάληψη των καθηκόντων του και έχοντας δίπλα του
σύσσωμο τον κερατσινιώτικο λαό, έρχεται σε ευθεία σύγκρουση με το κατεστημένο. Καταφέρνει να κλείσει διαπαντός το νεκροταφείο της Ανάστασης. Ο δρόμος ανοίγει και ο Φώτης Μελάς γνωρίζει καλά πως ο χρόνος είναι με το μέρος του. Ιδρύει δημοτική αστυνομία και δημοτική συγκοινωνία. Θεμελιώνει και αποπερατώνει τον πολυχώρο της Ναύθα. Δημιουργεί το πολύκεντρο μέριμνα στην Περεβού, σχεδιάζει και αποδίδει στους κατοίκους της Ευγένειας την πλατεία Πόντου. Κατασκευάζει το πάρκο Σελεπίτσαρη, ένα από τα ομορφότερα πάρκα αναψυχής στην Αττική. Και αυτά είναι μόνο μερικά από τα έργα της πρώτης θητείας του. Ο Φώτης Μελάς γνωρίζει καλά πώς να μετουσιώνει τα λόγια του σε πράξη. Ο Φώτης Μελάς την τετραετία 1998-2002 γίνεται στη συνείδηση του κερατσινιώτικου λαού ο δήμαρχος των έργων. Οι φίλοι του γνωρίζουν καλά τον ήπιο και μετρημένο χαρακτήρα του. Γνωρίζουν καλά ότι ενθαρρύνει το διάλογο, ότι ακούει με προσοχή όλες τις απόψεις και μιλά μόνο όταν έχει κάτι ουσιαστικό να πει. Οι πολιτικοί του αντίπαλοι αναγνωρίζουν τον ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα της διοίκησης που ασκεί. Το αναγνωρίζουν ότι είναι μεθοδικός και μαχητικός. Πάνω από όλους και από όλα όμως, οι δημότες του Κερατσινίου αναγνωρίζουν ότι στο τιμόνι του Δήμου βρίσκεται ο δικός τους άνθρωπος, έτοιμος κάθε στιγμή να τους ακούσει, έτοιμος κάθε στιγμή να τους παρασταθεί. Στις δημοτικές εκλογές του 2002, ο Φώτης Μελάς δίνει μια άνηση μάχη. Οι τοπικοί συσχετισμοί και οι πολιτικές συγκυρίες στερούν από τους δημότες του Κερατσινίου μια δεύτερη, συνεχόμενη δημιουργική θητεία του δημάρχου τους για μερικές δεκάδες ψήφους. Εκείνες τις πρώτες δύσκολες ημέρες του 2003, ο Φώτης Μελάς αποδεικνύει για ακόμα μία φορά στην πράξη ότι ο χρόνος που κύλησε άφησε ακέραιη την πρώτη εφηβική του ορμή. Η θέλησή του δυναμώνει και η μαχητικότητά του βγαίνει αλόβητη από την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση. Διεκδικεί, ελέγχει την τότε δημοτική αρχή, αποτρέπει επιβλαβείς αποφάσεις για τον κερατσινιώτικο λαό. Στα επόμενα 3 χρόνια ο Φώτης Μελάς βγαίνει νικητής στη συνείδηση του κόσμου. Δεκέμβριος 2006. Ο Φώτης Μελάς ορκίζεται για δεύτερη φορά δήμαρχος Κερατσινίου. Από την επομένη κιόλας της εκλογικής νίκης του, καλεί τους συνεργάτες του και αρχίσουν αμέσως δουλειά. Όχι άλλος χαμένος χρόνος για τους δημότες μας, θα τους πει και θα τους ζητήσει να καταθέσουν σε σύντομο χρόνο τις προτάσεις τους. Προχωρά άμεσα στο στρατηγικό σχεδιασμό για την αναδιάρθρωση όλων των δομών και των υποδομών του Δήμου Κερατσινίου. Γνωρίζει καλά πως το στίχημα της τοπικής ανάπτυξης μπορεί να κερδιθεί μόνο αν προσφέρεις ολοκληρωμένες και ποιοτικές υπηρεσίες στους δημότες. Για να το πετύχεις όμως αυτό, απαιτούνται στοχευμένες ενέργειες και αποδοτικά συστήματα αξιολόγησης σε όλα τα στάδια των έργων. Το 2007, ο Φώτης Μελάς θέτει με σιγουριά τα θεμέλια του έργου του. Με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου απαλλάσσει τους πολύτεκνους από τα δημοτικά τέλη. Βάζει το Δήμο Κερατσινίου στα ευρυζωνικά δίκτυα με απότερο στόχο την ταχύτερη και ποιοτική εξυπηρέτηση του Δημότη. Δημιουργεί καινοτόμες δράσεις στους τομείς της παιδείας, της κοινωνικής μέριμνας, του πολιτισμού και του αθλητισμού. Παρά τη δαμόκλειο σπάθη του δυσθεώρητου χρέους των 20 εκατομμυρίων ευρώ που κληροδότησε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, θέτει ως πρώτο στόχο την εξυγίανση των νομικών προσώπων και των δημοτικών επιχειρήσεων. Ο Φώτης Μελάς το πετυχαίνει μέσα σε λίγους μήνες. Μέσα στο 2007 ξεκινά ένα τιτάνιο αγώνα για την κατασκευή
του Κέντρου Υγείας Αστικού Τύπου στο Κερατσίνι. Οι παραλήψεις και η αδιαφορία της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής δημιουργούν τεράστια εμπόδια. Ο Φώτης Μελάς με μεθοδικότητα και σκληρή δουλειά τα ξεπερνά ένα-ένα. 2008. Σε λίγες μέρες θα υπογραφεί η προγραμματική σύμβαση για την κατασκευή του πιο σύγχρονου Κέντρου Υγείας Αστικού Τύπου στην Ευρώπη. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Η στέγαση παραρτήματος των ΤΕΗ Πειραιάς στο εργοστάσιο Καχραμάνογλου, η κατασκευή υπογείου γκαράζ στην πλατεία Κύπρου, η αξιοποίηση της Ναύθα, η κατασκευή υπαίθριου θεάτρου στη Χαραυγή, η εξέβρεση ρεαλιστικής και επωφελούς λύσης για την ανάπλαση των προσφυγικών αποτελούν μερικές μόνο από τις προτεραιότητες της Δημοτικής Αρχής. Ο Φώτης Μελάς ξέρει πως ο δρόμος δεν είναι εύκολος. Το γνώριζε πάντα, από φοιτητής ακόμα, στα έδρανα της Βόλου, της Αρυπόλων και της Παπαρηγοπούλου. Σαν φοιτητής ζήλευε τον κύκλο των χαμένων ποιητών. Σαν δήμαρχος όμως θέλει ένα Κερατσίνι των κερδισμένων ευκαιριών.